Δεν ξέρω αν θα συνεχίσω πια μαζί σου. Θα συνεχίσουμε με τον κύριο Καλογιαννάκη. Τέλος πάντων, είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος να μην ξεφεύγεις. Ευχαριστώ πολύ. Αντιπρόεδρος Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Τοπογράφων. Σε λίγο θα έχουμε και έναν συμβολιογράφο και πρώην πρόεδρο του Συλλόγου των Συμβολιογράφων, τον κύριο Ρούσκα, μαζί μας. Αλλά πρώτα να ξεκινήσουμε με τον κύριο Καλογιαννάκη. Το θέμα είναι εκτός σχεδίου δόμηση. Γιατί το λέμε τώρα, γιατί επίκειται νομοθετική παρέμβαση και έχει ξεσηκώσει πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Ξέρω ότι το συζητάει πάρα πολλοί κόσμος, ειδικά στην περιφέρεια. Τι πάει να αλλάξει ακριβώς, κύριε Καλογιαννάκη? Ουσιαστικά υπήρχαν κάποιες αποφάσεις εδώ και από το 17-18 του ΣΤΕ, του Συμβουλίου της Επικρατείας, οι οποίες άλλαξαν το σκηνικό γενικά στην εκτός σχεδίου δόμηση. Στην ουσία, πάγωσε εκτός σχεδίου δόμηση. Άρα, στην ουσία, είναι μια απάντηση που πρέπει να δοθεί από την κυβέρνηση, να γίνει κάποιο νομοσχέδιο, ώστε να δουν από εδώ και πέρα πώς ξεπαγώνει και σε ποιο βαθμό η δόμηση στις εκτός σχεδίου περιοχές. Πριν περίπου ένα χρόνο υπήρξε ένα νομοσχέδιο σε διαβούλευση, σταμάτησε λόγω και των ευρωεκλογών. Τώρα φαίνεται ξαναξεκινά. Ο Υπουργός είπε ότι στις αρχές του έτους θα ψηφιστεί. Θα είναι γενικά ένα νομοσχέδιο που θα έχει διάφορα πολεοδομικά θέματα, ενδεχομένως και μετά την απόφαση του. Τώρα, μισό λεπτό. Για να χτίσει εκτός σχεδίου, τι ξέρουμε? Άρτιο οικοδομήσιο οικόπεδο, 4 στρέμματα τουλάχιστον. Αλλά και 200 εξαιρέσεις αυτό. Είναι λίγο διαφορετικό. Ναι. Παλιότερα, για να χτίσει, έπρεπε να έχει πρόσωπο σε κοινό χρηστή οδό. Κάθε Δήμος έλεγε ότι κάθε οδός, ας πούμε, κατά κάποιο τρόπο το λέω σχηματικά, είναι κοινόχρηστη, άρα έχει πρόσωπο σε κοινό οδό και έδινε οικοδομική άδεια. Ωραία. Ήρθε το Συμβούλιο της Επικρατείας και λέει: κακώς, γιατί οι Δήμοι δεν έχουν ευθύνη να μπορούν να πολεοδομούν. Το κεντρικό κράτος έχει αυτή την ευθύνη. Άρα πρέπει αυτή η οδή να είναι από το κεντρικό κράτος, από το κεντρωμένη διοίκηση, εγκεκριμένη πολεοδομικά. Άρα, ποιος λέει αν είναι κοινόχρηστος δρόμος, το λέει αποκεντρωμένη. Ακριβώς. Άρα είναι ελάχιστη αυτή η δρόμη και ουσιαστικά δεν υπάρχει δόμηση αυτή τη στιγμή εκτός σχεδίου. Τώρα, αυτή τη στιγμή έχει παγώσει, δηλαδή, εννοείται. Άρα θα έρθει η νομοθετική ρύθμιση να πει τι? Να πει ποιοι είναι κοινόχρηστοι δρόμοι και ποιοι όχι? Αυτή τη στιγμή στο Ταμείο Ανάκαμψης έχει μπει μια μελέτη που φαίνεται στα νησιά μέχρι το τέλος του έτους θα τελειώσει, όπου θα κατηγοριοποιηθούν οι οδοί και θα εγκριθούν ποιοι δρόμοι συνολικά θα εγκριθούν πολεοδομικά. Άρα, αφού γίνει αυτό, θα ανοίξει πάλι σε ένα πλαίσιο εκτός σχεδίου δόμηση. Αυτό το πλαίσιο θα οριστεί ξανά από το επόμενο νομοσχέδιο, από ό,τι φαίνεται. Στις υπόλοιπες περιοχές της κεντρικής Ελλάδος, μη νησιωτικές, επειδή αργεί αυτή η μελέτη, ουσιαστικά θα βγουν κάποια άλλα κριτήρια σύμφωνα με τις οδηγίες των αποφάσεων. Πάντως, η όλη αυτή η συζήτηση δεν έχει ξεκινήσει πολύ καλά. Τι εννοώ? Πάμε τώρα, είναι ειδικά πολεοδομικά σχέδια. Γίνεται πρώτη κουβέντα στη Μύκονο. Έγινε χαμός. Μόνο δεν παίξανε ξύλο εκεί πέρα. Γιατί προφανώς όλοι θέλουν να χτίσουν εκεί που αυτό που έχουν, όπως ξέρουν κλπ. Κανείς δεν θέλει να αλλάξει τίποτα. Και ήρωας ο Γενικός Γραμματέας που πήγε. Κ. Μπακογιάννης. Ναι, σωστά. Ο φίλος τοπογράφος. Ναι. Αλλά πώς μπορεί να γίνει αυτό? Δηλαδή, θα έχει όποια απόφαση και να πάρει η όποια κυβέρνηση, πάντα θα έχει αντιδράσεις. Πρέπει να υπάρχει ένα πλαίσιο επιστημονικά τεκμηριωμένο, ώστε οι αντιδράσεις να μην είναι συσσαγωγικά όσο γίνεται λογικές. Συσσαγωγικά. Υπάρχει βέβαια και το οικονομικό και το κοινωνικό, ας το πούμε, η αντιμετώπιση που επηρεάζεται από αυτές τις αποφάσεις. Πρέπει να είναι εναρμονισμένο. Τι γίνεται όταν έρχεται μια απόφαση του ΣΤΕ ξαφνικά? Υπάρχουν αντιδράσεις, γιατί είναι κάτι ξαφνικό. Βγαίνει μια απόφαση και αλλάζει ριζικά. Δηλαδή, με την απόφαση αυτή του ΣΤΕ που βγήκε, πολλές περιουσίες συσσαγωγικά χάθηκαν, απομειώθηκαν. Όταν ένα οικόπεδο άξιζε 200.000, αυτή τη στιγμή μπορεί να μην αξίζει τίποτα. Το ΣΤΕ επεφάνθη μόνο επί του κοινόχρηστου δρόμου, πρέπει να είναι μπροστά σου ο κοινόχρηστος. Υπάρχουν αρκετές αποφάσεις από εκεί και πέρα, στην ίδια περίπου κατεύθυνση. Έχουν ακυρωθεί οικοδομικές άδειες, στα νησιά κυρίως, στην Πάτμο και σε κάποια άλλα. Ακυρώθηκαν οικοδομικές που εκδοθήκαν γιατί είπαν κακώς εκδοθήκανε. Το ΣΤΕ πάντα αποφασίζει μεμονωμένα σε συγκεκριμένες περιπτώσεις. Αλλά δημιουργεί, ας το πούμε, μια νομολογία που ακολουθούν οι υπόλοιπες αποφάσεις στα άλλα. Οι ξείς πάγωσαν και αγοραπολισίες τελευταία στιγμή με αυτά τα δεδομένα. Ακριβώς. Και γι' αυτό υπήρχε αντίδραση. Είχες βρει τον πελάτη, ήσουν έτοιμος να πουλήσεις το οικόπεδό σου με αυτήν όμως την εξέλιξη, γι' αυτό και ενώ έχουμε αντιδράσεις. Ναι. Ξαφνικά μένεις και κάτι. Είχες αγοράσει για να χτίσεις ή για να επενδύσεις. Και λες τώρα τζάπα το αγόρασε. Υπάρχει όμως η εξής, έτσι, ψάχνουν να αγοράσουν και το διπλανό οικόπεδο που να μην υπάρχει, οπότε να το ενοποιήσουν με έναν τρόπο για το δρόμο μπροστά στο κοινόχρηστο, με αυτό να τον. Υπάρχει μεγάλη κουβέντα.